Karel F19. Πρόσφατα βρεθήκαμε στην Πάτρα για την πρώτη δοκιμή του νέου μοντέλου που θα παρουσιάσει για πρώτη φορά το πατρινό ναυπηγείο στο Ναυτικό Σαλόνι Αθηνών. Πρόκειται για το νέο Karel F19, ένα σκάφος άνετο και λειτουργικό με πολύ καλό φινίρισμα και καλή πλεύση. Στο νέο αυτό μοντέλο της Karel έχει δοθεί μεγάλη προσοχή στους μεγάλους αποθηκευτικούς χώρους και την άνετη μετακίνηση του πληρώματος. Χαρακτηριστικό είναι εξάλλου το ευρύχωρο εσωτερικό του καναπέ της πρίμνης που εκτός ότι μπορεί άνετα να φιλοξενήσει 3 άτομα, μέσα του κρύβει τέτοια άνεση που εύκολα μπορείτε ένα σετ πέδιλων του σκι να αποθηκεύσετε χωρίς κανένα πρόβλημα. Μεγάλο επίσης είναι και το εσωτερικό του πλωριού καναπέ κρεβάτι. Στις δύο μπάντες του Karel F19 έχουν δημιουργηθεί 2 θέσεις για καλάμια ή το γάντζο του σκάφους. Το κάθισμα διακυβέρνησης είναι μεγάλο και άνετο για το χειριστή και το συγκυβερνήτη, ενώ η πλάτη αλλάζει κλίση για τα 2 άτομα που φιλοξενεί. Έτσι μπορούν να κάτσουν αντικριστά με τα 3 άτομα του καναπέ και με το τραπεζάκι που τοποθετείτε μπορείτε να απολαύσετε το φαγητό ή ακόμα και το ποτό σας στο νέο Karel F19. Το σκάφος διαθέτει εκτός του πλούσιου εξοπλισμού του και δεξαμενή γλυκού νερού, ενώ η ντουζιέρα είναι χωνευτή στον καθρέφτη. Το πέρασμα στην πρίμνη διαθέτει αντιοριστικά πατήματα και η χρήση της ντουζιέρας γίνεται χωρίς κανένα πρόβλημα. Οι κουπαστές του σκάφους είναι σε καλό ύψος, κρατώντας το πλήρωμα ασφαλές. Τα ανοξύτατα ρέλια ξεκινούν από το ύψος του χειριστή και εκτείνονται έως και τη δελφινιέρα, αφήνοντας πέρασμα για την επιβίβαση στο σκάφος. Κατά τη διάρκεια της πλεύσης του Karel F19 επιβιβάζομασταν 4 άτομα και παρόλο που μετακινούμασταν διαρκώς δεν παρατηρήσαμε την οποιαδήποτε κλίση του σκάφους σε μία από τις 2 μπάντες. Αυτό συνέβη ακόμα και όταν δέσαμε για λίγο στο λιμάνι. Το σκάφος διαθέτει ένα φαρδί σχεδιασμό στη γάστρα που εκτός της ταχύτητας που του προσφέρει χαρίζει και μια ομαλή πλεύση. Το Karel F19 είναι η νέα πρόταση του γνωστού ναυπηγείου που από ό,τι φαίνεται μπαίνει δυναμικά στη νέα σεζόν.
Τεχνικά χαρακτηριστικά. Μήκος 5,80. Πλάτος 2,40. Βάρος 850 κιλά. Μέγιστη υποδύναμη 150 ύπη. Συνιστόμενη 115. Αριθμός ατόμων 7. Κατηγορία ΣΕΠ.